Για να δούμε τώρα πώς μπορούμε να φτιάξουμε τέτοια διαγράμματα στο SPSS. Θα χρησιμοποιήσουμε τη γνωστή βάση Trials, που είναι από την υποθετική κλινική μελέτη αποκατάστασης ασθενών με HAP, και θα χρησιμοποιήσουμε το SPSS για να παρουσιάσουμε τα δεδομένα μας. Ας πούμε λοιπόν ότι θέλουμε να κοιτάξουμε τι συμβαίνει με το βάρος. Σε κάθε περίπτωση, όταν θέλουμε να φτιάξουμε ένα διάγραμμα στο SPSS, διαλέγουμε το μενού εδώ που λέει Graphs και επιλέγουμε Chart Builder, και έτσι μπορούμε να διαλέξουμε από μια σειρά διαγραμμάτων ποιο είναι το κατάλληλο και τι μεταβλητές θα βάλουμε επάνω. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να κάνουμε ένα ιστόγραμμα για να δούμε γενικά τις τιμές του βάρους, πώς είναι η διασπορά, η κατανομή του βάρους στον πληθυσμό μας. Λοιπόν, διαλέγουμε εδώ ιστόγραμμα και εδώ μας δείχνει διάφορες επιλογές τι ιστογράμματα μπορεί να μας δημιουργήσει το SPSS. Αν αφήσουμε τον δείκτη του ποντικού επάνω σε κάθε εικονίδιο, μας λέει τι ακριβώς είναι το καθένα. Εμείς θέλουμε ένα απλό διάγραμμα. Το παίρνουμε και το μεταφέρουμε εδώ στην προεπισκόπηση. Εδώ δεν μας δείχνει το πραγματικό διάγραμμα που θα δούμε, αλλά μας δείχνει τι μορφή θα είναι αυτό το διάγραμμα που θα δημιουργήσει το SPSS. Πρέπει όμως να διαλέξουμε και τη μεταβλητή μας. Αυτό που μας νοιάζει, είπαμε, είναι το βάρος. Διαλέγουμε λοιπόν το βάρος και το μεταφέρουμε στον άξονα των Χ. Και μας λέει ότι θα φαίνεται κάπως έτσι. Λοιπόν, εδώ το OK είναι ενεργό, που σημαίνει ότι έχουμε εκπληρώσει όλες τις προϋποθέσεις για να δημιουργήσουμε αυτό το διάγραμμα. Πατώντας OK, μας μεταφέρει στο output, το άλλο παράθυρο που μας δείχνει όλα τα αποτελέσματα. Εδώ είμαστε. Και βλέπουμε το ιστόγραμμα για το βάρος. Εδώ λοιπόν είναι το βάρος σε κιλά και εδώ είναι η συχνότητα, πόσα άτομα δηλαδή στο δείγμα μας έχουν το αντίστοιχο βάρος. Βλέπουμε εδώ ότι κοντά στα 80 κιλά είναι 3 άτομα. 110 κιλά και κάτι είναι 1 άτομο. Έχουμε μικρό δείγμα, οπότε προφανώς και οι συχνότητες είναι χαμηλές. Εδώ βλέπουμε την κατανομή, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι είναι μεταξύ 60 και 85 κιλών και κυρίως στα ανώτερα οι δεκάδες του 60, και έχουμε κάποιες λίγες παρατηρήσεις στα 90 και στα 100 κιλά. Αυτό λοιπόν είναι ένα απλό ιστόγραμμα. Μας βοήθησε να έχουμε μια καλύτερη εικόνα για το τι συμβαίνει με το βάρος στο δείγμα μας. Επιστρέφουμε τώρα στην βασική μας οθόνη του SPSS και αποφασίσουμε να φτιάξουμε ένα άλλο διάγραμμα. Είμαστε ικανοποιημένοι με το ιστόγραμμα και θέλουμε να κάνουμε, πάμε ξανά από το ίδιο μενού, κάτι άλλο. Ας πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε ένα ραβδόγραμμα, bar chart. Κάνουμε κλικ εδώ στο bar, διαλέγουμε από το gallery, εντάξει, και θέλουμε αυτό, ένα απλό. Τη μεταφέρουμε αυτή πίσω γιατί θα το φτιάξουμε από την αρχή. Θέλουμε λοιπόν ένα απλό ραβδόγραμμα. Βάζουμε το βάρος στον άξονα των ψ αυτή τη φορά, γιατί θέλουμε να δούμε το βάρος κατά φύλλο. Μπορεί να είναι κάτι ενδιαφέρον. Πήγαμε εδώ. Επομένως θα μας δημιουργήσει δύο ράβδους, μία για τις γυναίκες, μία για τους άντρες, και εδώ θα έχουμε τη μέση τιμή του βάρους στους άντρες και τις γυναίκες. Εδώ μπορεί κανείς να διαλέξει αντί για τη μέση τιμή να εμφανιστεί η διάμεσος, η επικρατούσα τιμή, η ελάχιστη ή η μέγιστη. Εντάξει. Μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα με τα διαγράμματα στο SPSS, αλλά ας δούμε το απλό. Πώς συγκρίνεται το βάρος, η μέση τιμή του βάρους στις γυναίκες και στους άντρες. Είμαστε έτοιμοι, πατάμε OK και εμφανίζεται στο παράθυρο του output αυτό. Τι μας δείχνει? Ότι γενικά οι άντρες έχουν βάρος κάπως μεγαλύτερο από τις γυναίκες. Στις γυναίκες η μέση τιμή είναι γύρω στα 65-67
και στους άνδρες είναι μάλλον πάνω από 70. Μπορεί να μην μας ικανοποιεί το πώς φαίνεται αυτό το διάγραμμα. Θέλουμε να το βάλουμε σε μια διαφάνεια ή σε μια εργασία. Κάνοντας διπλό κλικ επάνω, ανοίγει ο Chart Editor. Εδώ μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Να μετατρέψουμε το σχήμα μας, το διάγραμμά μας, σχεδόν όπως θέλουμε. Για παράδειγμα, εδώ αν ακουμπήσει κανείς το ποντίκι του χωρίς να κάνει κλικ, δείχνει τι μπορεί να κάνει κανένας. Παράδειγμα, πάμε να δούμε αν μπορούμε να πειράξουμε τον άξονα των ψ. Εμένα δεν μου αρέσει να ξεκινάει από το 0 για παράδειγμα. Θέλω να δείξω λεπτές διαφορές και έτσι θέλω να ξεκινάει, όχι από το 0, να ξεκινάει από το 60. Εδώ είμαστε. Και εδώ σου δείχνει ότι έχει δεδομένα από 67 έως 74. Άρα, αν κάνω apply, θα δούμε ότι ο άξονας ψ ξεκινάει τώρα από το 60 και πηγαίνει μέχρι το 75. Εδώ η διαφορά είναι πιο εμφανής. Μπορεί κανείς επίσης να διαλέξει εδώ από τα μενού, είναι το ίδιο πράγμα, αντί για εικονίδια. Και εδώ κάνοντας κλικ, αυτό ήταν data label, που σημαίνει να βάλεις την τιμή επάνω στην αντίστοιχη ράβδο. Έκανα κλικ και στις δύο ράβδους και μου εμφάνισε τις τιμές. Και από εκεί και πέρα μπορεί να κάνεις χιλιάδες πράγματα, να αλλάξεις τα χρώματα, να αλλάξεις τα γράμματα, το μέγεθος των γραμμάτων, να βάλεις τίτλους κτλ. Και μπορείς να διαλέξεις ή να σώσεις κάπου το διάγραμμά σου. Λοιπόν, δεν θα επιμένουμε σε αυτό, είναι κάτι που θα το μάθετε μόνοι σας και χρειάζεται κανείς να παίξει με αυτό για να μάθει όλα τα πράγματα που μπορεί να κάνει το SPSS. Ας δούμε μερικά ακόμα παραδείγματα με διαγράμματα. Πάμε ξανά. Graphs, Chart Builder και τώρα θέλω να δείξω το βάρος σε άνδρες και γυναίκες, αλλά και με βάση το αν καπνίζουν ή όχι. Διαλέγω λοιπόν και αυτή τη μεταβλητή που είναι κάπνισμα πριν την παρέμβαση και τη μεταφέρω εδώ πάνω. Πατώντας OK θα μου βγει αυτό εδώ. Οπωσδήποτε έχει ένα ενδιαφέρον. Εδώ δείχνει πόσα άτομα κάπνιζαν πριν την παρέμβαση σε άνδρες και γυναίκες. Ωραία. Τόσοι κάπνιζαν μάλλον, το πράσινο είναι όσοι κάπνιζαν και τόσοι δεν κάπνιζαν. Σε άνδρες και γυναίκες πριν και μετά. Εδώ έχει μόνο δύο κατηγορίες. Αν αντί για κάπνισμα είχαμε βάλει Gold Stage για παράδειγμα, για να δούμε, μπορούμε να το κάνουμε. Κάνουμε κλικ εδώ, τη μεταφέρουμε ξανά στη λίστα με τις μεταβλητές και διαλέγουμε το Gold Stage και το βάζουμε εδώ. Βλέπετε εδώ ότι έχουμε περισσότερα χρώματα και δείχνει σε άνδρες και γυναίκες σε ποιο στάδιο HAP βρίσκονταν οι άνθρωποι πριν την παρέμβαση. Για να κάνουμε και ένα scatter plot, για να δείτε πώς γίνεται. Προφανώς θα συνιστούσα να περάσετε λίγο χρόνο με το Chart Builder, να δείτε τι μπορεί να κάνει κανείς, ώστε όταν χρειαστεί στην πραγματικότητα να κάνετε ένα διάγραμμα να είστε έτοιμοι. Λοιπόν, αυτό είναι το scatter plot, διαλέγουμε αυτό το απλό, ή με διπλό κλικ ή μεταφέροντάς το εδώ, στην προεπισκόπηση. Και θέλω να δω, όπως είπαμε, το διάγραμμα διασποράς ή scatter plot χρησιμεύει όταν έχουμε δύο ποσοτικές μεταβλητές. Άρα, ας δούμε για παράδειγμα τη σχέση ανάμεσα στο ύψος και το βάρος. Ας βάλουμε το ύψος στον οριζόντιο άξονα και το βάρος στον κάθετο άξονα. Δεν έχει τόση σημασία, θα μπορούσε να είναι και το αντίστροφο, αλλά για να δούμε πώς φαίνεται. Βλέπετε εδώ κάτι που το αναμέναμε, όσο ψηλότεροι είναι οι άνθρωποι, όσο μεγαλύτερο είναι το ύψος, τόσο μεγαλύτερο είναι και το βάρος τους. Υπάρχει μια γενική κατεύθυνση από κάτω αριστερά προς τα πάνω δεξιά. Αυτό λοιπόν το διάγραμμα, μόνο και μόνο βλέποντας
στους διάφορους ασθενείς πώς μπαίνουν πάνω στο διάγραμμα, κάθε τελίτσα είναι και ένας ασθενής, μπορεί κανείς να βγάλει ένα γενικό συμπέρασμα ή να δημιουργήσει μία υπόθεση ότι το βάρος εξαρτάται ή συσχετίζεται με το ύψος, που είναι κάτι που καταλαβαίνουμε και από την καθημερινότητά μας, γι' αυτό χρησιμοποίησα και αυτό το παράδειγμα. Λοιπόν, εδώ φαίνεται η χρησιμότητα αυτού του είδους του γραφήματος. Και έτσι, όταν δει κανείς τα δεδομένα του έτσι, μπορεί να προχωρήσει και να κάνει τις αντίστοιχες στατιστικές δοκιμασίες. Για να μην σας κουράζω, πάμε να δούμε και πώς κάνουμε ένα box plot. Και στη συνέχεια θα μπορείτε να κάνετε κάποιες ασκήσεις που σας ζητάμε να κάνετε εσείς στα δικά σας διαγράμματα. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν το box plot, το πηγαίνουμε εδώ στην προεπισκόπηση και μας ζητάει να βάλουμε κάτι στον χ άξονα, μία μεταβλητή στο χ άξονα και μία μεταβλητή στον άξονα ψ. Έστω λοιπόν ότι βάζουμε το ύψος. Θέλουμε να δούμε το ύψος σε άνδρες και γυναίκες. Εδώ, στον άξονα χ, πρέπει να υπάρχει μια κατηγορική μεταβλητή, ώστε να δούμε την κατανομή του ύψους, που είναι στον άξονα ψ, στις διάφορες κατηγορίες της μεταβλητής, σε γυναίκες και άνδρες. Εδώ νομίζω είμαστε έτοιμοι. Κάνουμε OK και βλέπουμε το box plot. Βλέπετε εδώ ότι είναι πολύ ψηλά επειδή μιλάμε για ύψος. Δεν με βολεύει, δεν μπορώ να βγάλω πολλά συμπεράσματα. Άρα θα πάω στον editor και θα ζητήσω να δω τι συμβαίνει από το 1.40, γιατί δεν νομίζω ότι έχουμε ανθρώπους στο δείγμα μας πιο κοντούς από 1.40, πράγματι δεν έχουμε. Και ανά 5 εκατοστά να δω τι συμβαίνει. Πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα box plot. Τι μπορούμε να δούμε? Αυτές είναι οι γυναίκες και αυτοί είναι οι άντρες. Και εδώ είναι το ύψος τους σε εκατοστά. Βλέπουμε λοιπόν ότι η διάμεσος, γιατί το box plot δείχνει τη διάμεσο, αυτή είναι η γραμμή, στις γυναίκες είναι γύρω στο 1.65. Ενώ στους άνδρες η διάμεσος είναι γύρω στο 1.73, κάτι τέτοιο. Το κουτί που περιλαμβάνει το 50% των κεντρικών παρατηρήσεων είναι από το 1.60 έως το 1.68, ενδεχομένως κάπου εκεί, που σημαίνει ότι οι μισές γυναίκες στο δείγμα μας είναι από 1.60 έως 1.68. Και εδώ βλέπουμε τις ακραίες τιμές, που σημαίνει ότι η πιο κοντή γυναίκα στο δείγμα μας ήταν 1.54 περίπου και η πιο ψηλή ήταν 1.72-1.73. Παίρνουμε λοιπόν μια πολύ καλή εικόνα για τη διασπορά, για την κατανομή του ύψους στο δείγμα μας, στις γυναίκες. Για να δούμε στους άντρες. Είπαμε η διάμεσος είναι κάπου στο 1.73. Το 50% των κεντρικών παρατηρήσεων είναι μεταξύ αυτών των τιμών, δηλαδή 1.70 με 1.77 ή κάτι τέτοιο. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε κάποιες ακραίες παρατηρήσεις. Άρα, εδώ αυτές οι γραμμές, τα whiskers, δεν μας δείχνουν τις ακραίες παρατηρήσεις. Μας δείχνουν εδώ αυτά τα κυκλάκια, τις ακραίες παρατηρήσεις. Υπάρχει κάποιος που είναι 1.58, ίσως 1.60 περίπου, ο ασθενής νούμερο 16, και ο ασθενής νούμερο 53 είναι αρκετά ψηλός και ο ασθενής νούμερο 41 είναι ο πιο ψηλός από όλους. Έτσι παίρνουμε μια καλή εικόνα για την κατανομή και στους άντρες και βλέπουμε και τις ακραίες τιμές. Αυτό μας βοηθάει βεβαίως να αναγνωρίσουμε και κάποιους που μπορεί να μην ανήκουν στο δείγμα ή μπορεί να μην, με την έννοια ότι μπορεί να είναι τόσο ξεχωριστή που να μην είναι κατάλληλη για το δείγμα μας ή μπορεί να έχει γίνει κάποιο λάθος στην καταγραφή. Αν είχαμε κάποιο που είναι 2.80, προφανώς θα πρόκειται για λάθος. Αυτό λοιπόν είναι και το box plot. Ξαναλέω, μπορείτε να δοκιμάσετε διάφορα διαγράμματα από το μενού Graphs Chart Builder και νομίζω ότι και στις ασκήσεις που θα ακολουθήσουν θα έχετε την ευκαιρία να δοκιμάσετε λίγο τις δυνάμεις σας με αυτό.